Είμαι ο Χριστόφορος Ιωάννου και εκ μέρους του Cyprus Fiduciary Association σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast μας. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον Φιλόκυπρο Ρουσουνίδη, τον Γενικό Γραμματέα του ΚΕΒΕ, ένα από τους σημαντικότερους εκφραστές της επιχειρηματικής κοινότητας στην Κύπρο. Μαζί του θα συζητήσουμε καυτά ζητήματα που μας απασχολούν, όπως την παρούσα κατάσταση της οικονομίας, τη φορολογική μεταρρύθμιση, τις διοικητικές υπηρεσίες, τις τραπεζικές πρακτικές και τη φήμη της Κύπρου ως επιχειρηματικό κέντρο. Φιλόκυπρε, καλώς όρισες. Είναι χαρά μας που είσαι εδώ σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η χαρά είναι όλη δική μου και η τιμή είναι δική μου. Και βεβαίως είναι σημαντικό να καταγράψουμε κάτω κάποιες θέσεις, αν θέλετε, μέσα από μια έτσι χαλαρή συζήτηση που θα εκφράζουν κυρίως και τις θέσεις του επιμελητηρίου της Κύπρου, της κατεξοχήν φωνής της επιχειρηματικής κοινότητας και θεσμικά, αλλά και πρακτικά και ουσιαστικά. Ευχαριστούμε ξανά. Να περάσουμε λοιπόν απευθείας στην πρώτη ενότητα, την παρούσα κατάσταση της οικονομίας. Και ας ξεκινήσουμε μια γενική διατύπωση. Η κυπριακή οικονομία βρίσκεται αντιμέτωπη, όπως γνωρίζουμε όλοι, με τις διεθνείς εξελίξεις, πιέσεις και προκλήσεις, οι οποίες αναπόφευκτα επηρεάζουν τη χώρα μας. Ταυτόχρονα υπάρχουν προφανώς και αρκετοί ενδογενείς παράγοντες, οι οποίοι παράλληλα προσθέτουν πίεση τόσο στις επιχειρήσεις μας, αλλά και την οικονομία και την κοινωνία ευρύτερα. Άρα, πώς αξιολογείται το ΚΕΒΕ τη σημερινή κατάσταση της κυπριακής οικονομίας και η μεγαλύτερη κίνδυνη που βλέπετε για το άμεσο μέλλον? Σίγουρα αυτή τη στιγμή η οικονομία καταγράφει μια αρκετά θετική πορεία με πλεονάσματα, μείωση του δημοσίου χρέους και θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Αυτό είναι από μόνο του ένα γράμμα το οποίο δίνει ένα θετικό αποτύπωμα στην οικονομία, αλλά και την σταθερότητα που παρουσιάζει τα τελευταία χρόνια. Είναι κάτι βεβαίως το οποίο θεωρώ ότι εξαργυρώσαμε με τις αναβαθμίσεις από τους διεθνείς οίκους αξιολόγησης, τα οποία προσδίδουν και στη φήμη αλλά και στην αξιοπιστία της χώρας. Παράλληλα, νομίζω όλοι αναγνωρίζουμε ότι είμαστε σχετικά μια μικρή οικονομία σε σχέση με τις άλλες όλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο. Αυτό έχει και το καλό του και το κακό του. Από τη μια, οι εξωγενείς παράγοντες, βλέπε γεωπολιτικές εξελίξεις, εμπορικές, επιχειρηματικές εξελίξεις όπως οι δασμοί και το καθεξής. Για το γεγονός ότι είμαστε μια μικρή οικονομία, δεν έχουμε άμεσα αντιχτυπών και τεράστιων. Έχουμε έμμεσα όμως και αυτόν σίγουρα θα πρέπει να μας κάνει να προβλέπουμε και το μέλλον και να χτίζουμε πάντοτε με γνώμονα το τι θα μπορούσε να γίνει με τα κακά σενάρια, τα καλά σενάρια και ούτω καθεξής, όπως σε μια καλοστημένη, καλοδουλεμένη και συσταρισμένη, αν θέλεις, επιχείρηση. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να διασφαλιστούν συνθήκες βιώσιμης ανάπτυξης και κοινωνικής μέριμνας και ευημερίας στον τόπο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί με τα δημοσία οικονομικά, με τις ανελαστικές δαπάνες, ούτως ώστε να μην τορπιλήσουμε ή να καταστρέψουμε ό,τι χτίσαμε εμείς με κόμπον και μόχθον, αν θέλει, την τελευταία δεκαετία και δει τα τελευταία χρόνια που, όπως είπαμε προηγουμένως, ο αντίκτυπος της κυπριακής οικονομίας και το πρόσωπο της κυπριακής οικονομίας έχει ένα πάρα πολύ θετικό πρόσημο. Υπάρχουν τομείς, να μείνουμε σε αυτήν την ώρα για μια ερώτηση, που παρουσιάζουν ανθεκτικότητα και ανάπτυξη παρά τις δυσκολίες σε σχέση με κάποιους άλλους πάντα? Ναι, βλέπουμε ότι ακόμα και με το πέρασμα του κορονοϊού ο τομέας του τουρισμού, των ακινήτων, αλλά και των εταιριών τεχνολογίας που προσφέρουν κάποιο είδος υπηρεσιών και EMIs και ούτω καθεξής, φαίνεται ότι αναπτύσσονται αυτοί οι τομείς. Δεν έχουν επηρεαστεί ιδιαίτερα από τις γεωπολιτικές εξελίξεις, τις κρίσεις που είχαμε μόνο την τελευταία πενταετία, αν αναφέρουμε. Κρίση κορονοϊού, ενεργειακή κρίση, πληθωρισμών, τις γεωπολιτικές εξελίξεις, δασμοί και ούτω καθεξής. Και βλέπουμε να υπάρχει μια σταθερή ανάπτυξη και μια σταθερότητα, αν θέλετε, σε αυτούς τους τρεις τομείς, οι οποίοι προσφέρουν και πάρα πολλά στο ΑΕΠ της χώρας ποσοτικά και συλλογικά και με τα αντίστοιχα ποσοστά, τα οποία είναι διόλου ευκαταφρόνητα. Άρα θεωρώ ότι έχουμε ξεπεράσει αλόβητη, αν θέλετε, ή ανώδυνα
κάποιες από τις κρίσεις, εγώ το ονομάζω ένα φεστιβάλ κρίσεων που ζούμε, διότι είναι απανωτά και διαδοχικά. Άρα θα περιμένουμε να δούμε τα επόμενα επεισόδια και θα είμαστε εδώ ξανά να συζητήσουμε. Να περάσουμε στην επόμενη ενότητα. Τη φορολογική μεταρρύθμιση. Φαίνεται να έχει ανοίξει έντονος διάλογος για το πώς πρέπει να διαμορφωθεί το πλαίσιο. Η ερώτηση είναι ποια είναι η θέση του ΚΕΒΕ για τη φορολογική μεταρρύθμιση που συζητείται, τι πρέπει να περιλαμβάνει και ποιοι κίνδυνοι προφανώς υπάρχουν αν δεν γίνει σωστός σχεδιασμός. Σίγουρα το ότι έπεται μια φορολογική μεταρρύθμιση έπειτα από 20 και πλέον χρόνια, αυτόν από μόνον του είναι ένα πολύ θετικό σημάδι, τουλάχιστον όσον αφορά το επιχειρήν στην Κύπρο, αλλά και από το εξωτερικό προς την Κύπρο. Ένα σταθερό φορολογικό σύστημα αποτελεί βασική προϋπόθεση για ανάπτυξη. Εμείς είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία, εν πάση περιπτώσει, με όλα τα αρμόδια όργανα και υπουργεία τα οποία εμπλέκονται με την φορολογική μεταρρύθμιση. Ήμασταν από την αρχή και συνεργαζόμασταν με την ομάδα η οποία ήταν υπεύθυνη για το χτίσιμο της προτινόμενης φορολογικής μεταρρύθμισης που βλέπουμε αυτή τη στιγμή και είχαμε ουσιαστικές παρεμβάσεις και εισηγήσεις, οι οποίες θα έλεγα ότι σε ένα μεγάλο βαθμό εισακούστηκαν. Από εκεί και πέρα είναι σημαντικό να τεθούν παράμετροι οι οποίοι διέπουν αυτό το φορολογικό σύστημα, ούτως ώστε να μην αποτελεί αποκλειστικά έναν εργαλείο εισπράξης εσόδων, αλλά ταυτόχρονα να είναι έναν απλό σύστημα ελκυστικό και σε ξένες επενδύσεις, αλλά και στον Κύπριο επιχειρηματία, ούτως ώστε να χρησιμεύει και για την προώθηση, ακόμα αν θέλετε, και κοινωνικών και περιβαλλοντικών στόχων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε προς την ορθή κατεύθυνση. Αυτό που μπορώ να πω με χαρά, αν θέλετε, ή με ικανοποίηση, μάλλον καλύτερα θα έλεγα, είναι ότι σε συζητήσεις που έχουμε κατηδίαν με τον εύφορο φορολογίας αλλά και με την ίδια την Προεδρία, διαφάνηκε ότι δεν είναι δογματικοί. Ακούν, είναι κάποια πράγματα τα οποία ενδεχομένως να αποτελούν, αν θέλετε, εμπόδια ή να χτυπούν τα ίδια την ελκυστικότητα της χώρας μας, διότι δεν είναι, όπως είπα και προηγουμένως, απλά να κάνουμε ένα φορολογικό σύστημα το οποίο, αν δεν είναι απλό και κατανοητό, τότε δεν θα είναι και ελκυστικό. Οπότε με γνώμονα να προστατεύσουμε και την ελκυστικότητα της πατρίδος μας, θεωρώ ότι, ξαναλέω, δεν είναι δογματικοί οι διάφοροι εταίροι που έχουμε συζητήσει μαζί τους την φορολογική μεταρρύθμιση που έπεται, και νομίζω θα αλλάξουν κάποια πράγματα κατόπιν και των εισηγήσεων μας, τα οποία και ο ίδιος ο εύφορος φορολογίας αντιλήφθηκε και νομίζω τα βλέπει και με θετικό μάτι, θετικό φακό. Από εκεί και πέρα, εμείς θέλουμε να περάσει το συντομότερο δυνατόν αυτή η φορολογική μεταρρύθμιση. Έχουν γίνει εξαγγελίες, αναμένουν και αρκετοί επιχειρηματίες και στην Κύπρο και στο εξωτερικό το νέο σύστημα αυτών. Είναι πολύ σημαντικό να είναι κάτι το οποίο να είναι ένα σταθερό σύστημα, να μην επιδέχεται συνεχώς αλλαγές κτλ. Διότι αυτό θα έχει και πάλι αντίκτυπο στην αξιοπιστία της χώρας μας. Ένας επενδυτής, για να έρθει στην Κύπρο, σίγουρα το πρώτο πράγμα που θα δει είναι το φορολογικό σύστημα, αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι μόνο αυτόν καθ' αυτόν το σύστημα, αλλά, όπως είπα, ένα σταθερό φορολογικό σύστημα αποτελεί προϋπόθεση για την ανάπτυξη, και οι επενδυτές δεν αξιολογούν μόνο το ύψος της φορολογίας, αλλά και τη σταθερότητα των κανόνων που διέπουν αυτό. Από εκεί και πέρα βλέπουν και το όλο οικοσύστημα και την ποιότητα ζωής, την ποιότητα του ανθρωπίνου δυναμικού που μπορεί να υπάρχει για να εμβολιάσουν τις επιχειρήσεις τους και ούτω καθεξής. Άρα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η μεταρρύθμιση. Θα πρέπει όλοι να εγκύψουμε πάνω από την μεταρρύθμιση αυτή και το συντομότερο δυνατόν να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην αλλαγή, ούτως ώστε να αποδείξουμε, εν πάση περιπτώσει, ότι εφόσον αποτελούμε έναν αξιόπιστο επενδυτικό προορισμό και εξωτερικά και εσωτερικά βεβαίως, ότι όντως είναι έτσι. Ωραία, και για να κλείσει να προσθέσω ότι στόχος όλων είναι το καλό νοούμενο συμφέρον της οικονομίας και της κοινωνίας ευρύτερα. Άρα όλοι μαζί πρέπει να στοχεύσουμε
ένας από τους λόγους, Χριστόφορε μου, που εμείς θέλουμε αυτή τη μεταρρύθμιση και είμαστε και, αν θέλεις, πάρα πολύ ενισχυτικοί ή βοηθητικοί σε σημεία και άρθρα της μεταρρύθμισης αυτής που αφορούν την φοροεισπρακτικότητα και την πάταξη της φοροδιαφυγής, είναι διότι πρώτον εκπροσωπούμε το καλώς νοούμενο συμφέρον των επιχειρήσεων, αλλά του επιχειρηματία, του σωστού, και κλείνοντας, αν θέλεις, κάποια κενά που υπήρχαν κτλ. Να αποφεύγεται και ο αθέμητος ανταγωνισμός μεταξύ των επιχειρήσεων, κυρίως στο εσωτερικό. Οπότε εμείς βλέπουμε και θέλουμε να βοηθήσουμε και να ενισχύσουμε αυτόν το κομμάτι της φορολογικής μεταρρύθμισης, επίσης παράλληλα με τις αναπροσαρμογές στα ποσοστά που όλοι γνωρίζουμε περίπου τώρα, την άμυνα, την λογιζόμενη και ούτω καθεξής, και το personal income tax, ούτως ώστε το καλώς νοούμενο επιχειρήν να οδηγεί και σε μια ευημερούσα κοινωνία. Και διότι το ένα χωρίς το άλλο θεωρώ ότι δεν μπορεί να συνυπάρξει. Αν δεν έχεις ευημερούντες πολίτες και κοινωνία, δεν μπορείς να έχεις και τις αντίστοιχες επιχειρήσεις στο επίπεδο των επιθυμητών και το αντίθετο. Διασφαλίζοντας επίσης και ταυτόχρονα τη βιωσιμότητα των επιχειρήσεων. Οπωσδήποτε. Ακόμα πολλά επεισόδια έπονται, θεωρώ, σε αυτό το κομμάτι, άρα είναι κάτι που είμαι σίγουρος θα το ξανασυζητήσουμε σε διάφορα. Μπορώ να σου πω με βεβαιότητα ότι ακόμα και μεσούσης της τουριστικής σεζόν και τις κατεξοχήν εβδομάδες εχμής, εμείς εργαζόμασταν άοκνα προς αυτήν την κατεύθυνση. Ήταν και τα deadlines, τα χρονοδιαγράμματα που τέθηκαν τέτοια. Έχουμε ζητήσει μια παράταση, πήραμε 10 μέρες, είχαμε ζητήσει εξ αρχής έναν 20 ημέρο περίπου, πήραμε περίπου 10-15 μέρες, κάτι το οποίο θεωρώ ότι βοήθησε, διότι είναι πολύ σημαντικό να δούμε εις βάθος αυτά τα νομοσχέδια. Είναι ενδεχομένως έναν από τα πιο σοβαρά πράγματα που έχουμε να κάνουμε τα τελευταία χρόνια, και όπως λέω θα έχει άμεσον αντίκτυπο και στην οικονομία και στην πρόσωπο της χώρας, άρα δεν μπορούμε να το δούμε έτσι πολύ επιφανειακά, αλλά έχουμε μελετήσει εις βάθος, έχουμε καταθέσει απόψεις, έχουμε συζητήσει τις εισηγήσεις. Παίρνουμε στην επόμενη ενότητα και να επικεντρωθούμε λίγο σε ένα ιδιαίτερο κομμάτι της οικονομίας που αφορά και το σύνδεσμο, τις διοικητικές υπηρεσίες. Προφανώς, όλοι γνωρίζουμε ότι οι διοικητικές υπηρεσίες υπήρξαν διαχρονικά ένας βασικός πυλώνας της κυπριακής οικονομίας, αλλά βρίσκονται τα τελευταία περίοδο κάτω από αυξημένη διεθνή πίεση και αυστηρότερες απαιτήσεις διαφάνειας. Ως και πώς κρίνετε, πώς βλέπετε τη σημερινή εικόνα του τομέα στην Κύπρο? Κοιτάξτε, οι διοικητικές υπηρεσίες σίγουρα ήταν ένας τομέας ο οποίος αναπτύχθηκε, εάν θυμόμαι καλά, από την διακυβέρνηση του Γιώργου Βασιλείου και εντεύθεν έτσι σε ένα μεγάλο και ευρύ φάσμα. Ήταν, θεωρώ, κάτι το οποίο ωφέλεσε και προσέδωσε πάρα πολλά στην χώρα μας, αλλά φαίνεται ότι ο τομέας τα τελευταία χρόνια χρειάστηκε να αναπροσαρμοστεί αρκετές φορές. Βέβαια, είχαμε τα γνωστά γεγονότα προ δεκαετίας και βάλε, τα οποία ανάγκασαν να γίνει ένα reshuffling, αν θέλεις, σε όλη την γκάμα και το φάσμα των διοικητικών υπηρεσιών. Έχουν πλέον μπει συγκεκριμένες δικλείδες ασφαλείας, τα EML, τα λεγόμενα και ούτω καθεξής, τα οποία σίγουρα και αυτά θα έλεγα ότι προσδίδουν στην αξιοπιστία της χώρας. Από την άλλη, ενδεχομένως να μειώθηκε λίγο ο αντίκτυπος των υπηρεσιών αυτών και πάνω στο ΑΕΠ, αλλά και γενικά το όλο φάσμα του industry αυτού, της βιομηχανίας αυτής, αν μπορώ να την ονομάσω βιομηχανία. Και βέβαια θεωρώ ότι έχει μπει και η τεχνολογία τώρα στο παιχνίδι πολύ έντονα τα τελευταία χρόνια. Οπότε βλέπουμε και αρκετές ξένες εταιρείες οι οποίες έρχονται στην Κύπρο, εδρεύουν στην Κύπρο, κάνουν το δικό τους headquartering εδώ, που προσφέρουν και κάποιες υπηρεσίες και αυτοί μέρος των διοικητικών υπηρεσιών που όπως τα γνωρίζαμε από τα παλιά παραδοσιακά γραφεία. Άρα και εκεί υπάρχει μια πρόκληση, ένα challenge θεωρώ για τον τομέα, όμως είναι ένας τομέας πολύ σημαντικός και για τα δημόσια οικονομικά και γενικά πυλώνας της οικονομίας. Να περάσουμε απευθείας σε μια άλλον κρίσιμο και πολύ σημαντικό τομέα, τις τράπεζες. Και θα ήθελα λίγο να συζητήσουμε τις τραπεζικές πρακτικές. Ως γνωστόν, οι τράπεζες αποτελούν έναν κρίσιμο κρίκο για τη στήριξη της πραγματικής οικονομίας
Βλέπουμε όμως συχνά οι επιχειρήσεις και οι ιδιώτες όμως ταυτόχρονα διαμαρτύρονται για τις πρακτικές που ακολουθούνται όσον αφορά τις χρεώσεις, μεταφορές, καταθέσεις, την αυστηροποίηση, αν θέλεις, του πλαισίου όσον αφορά την παρεμπόδιση και νομιμοποίηση εσόδων, το γνωστό AML. Άρα φαίνεται να υπάρχει κάποιο θέμα στις πρακτικές που ακολουθούνται ή στις αντιδράσεις, αν θέλεις. Άρα πώς αξιολογείτε σαν ΚΕΒΕ τις τρέχουσες πρακτικές των τραπεζών στην Κύπρο? Όπως είπες και εσύ πολύ ορθά στον πρόλογο σου, Χριστόφορε μου, είναι ότι το χρηματοπιστωτικό σύστημα μιας χώρας αποτελεί σίγουρα έναν από τους σημαντικότερους άξονες για την πορεία της χώρας και γενικά της οικονομίας. Είναι άρρηκτα συνδεδεμένο και με την πορεία των δημόσιων οικονομικών, του επιχειρήν, αλλά και της ίδιας της κοινωνίας. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό το ίδιο το χρηματοπιστωτικό σύστημα να μπορεί να εξυπηρετεί τις ανάγκες και των επιχειρήσεων, αλλά και της κοινωνίας με ένα δομημένο δίκτυο και βεβαίως τα τελευταία χρόνια έχουμε δει αρκετά κέρδη που έχουν κάνει για τους γνωστούς λόγους τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, τα οποία θεωρούμε είναι ένας τρόπος πλέον και έχουν την ευκαιρία να διοχετεύσουν αρκετά χρήματα και στην κοινωνία και στην αγορά, ούτως ώστε να υπάρχει, ας το πούμε, μια παραγωγική πλέον, ένας παραγωγικός ιστός στην κοινωνία και να μπορεί το χρήμα να χρηματοδοτήσει και την ανάπτυξη αλλά και το κατακεφαλήν έξοδο, το οποίο θα δημιουργήσει και αυτόν από μόνον του περαιτέρω αύξηση του GDP. Από εκεί και πέρα όντως έχουν αυστηροποιηθεί ιδιαίτερα, θα έλεγα, οι διαδικασίες AML κτλ. Έχουμε μια τάση σε αυτήν τη χώρα ότι κάνουμε να το κάνουμε με ζήλον ή κάποτε και καθ' υπερβολή. Δηλαδή πήγαμε από το έναν, νομίζω, από το έναν άκρο στο άλλον άκρο δυστυχώς, και κάποτε αποτελεί, αν θέλεις, και εμπόδιο στην καθημερινή χρηματοπιστωτική δοσοληψία μεταξύ εταιριών, ακόμα και κυπριακών εταιριών. Θεωρώ ότι είναι κάτι που πρέπει να δει λίγο το τραπεζικό σύστημα στην ολότητα του. Το έχουμε διαμηνήσει. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, αν υπάρχουν λύσεις και ποιες πρωτοβουλίες θα μπορούσαμε να αναλάβουμε. Έχουμε ήδη πάρει κάποιες πρωτοβουλίες και συζητήσαμε με τους ίδιους τους άρχοντες, αν θέλετε, τους CEOs των μεγαλύτερων τραπεζών στην Κύπρο. Νομίζω ότι και ήδη αντιλαμβάνονται ότι σε κάποιες περιπτώσεις ενδεχομένως να υπάρχει αυτή η υπερβολή και το scrutinized, ιδιαίτερα σε συγκεκριμένες δοσοληψίες κτλ., τα οποία δημιουργούν αγκυλώσεις, δημιουργούν καθυστερήσεις κτλ., το οποίο επίσης έχει πολύ σημαντικό ρόλο όσον αφορά την ελκυστικότητα της χώρας μας και για τις ξένες επενδύσεις προς το νησί. Τα compliance departments των τραπεζών είδαμε τα τελευταία χρόνια να μεγαλώνουν, να γίνονται τεράστια, και θεωρώ ότι ενδεχομένως να πρέπει να ξαναγίνει ένα reshuffle, εν πάση περιπτώσει, στις όλες τις διαδικασίες που ακολουθούν, και κυρίως όταν αφορά κυπριακές επιχειρήσεις, κυπριακές εταιρείες οι οποίες ήδη έχουν περάσει κάποια AML, συγκεκριμένα standards και ούτω καθεξής, να είναι πλέον πιο εύκολο, πιο ευέλικτες, ούτως ώστε να συνεχίζουν απρόσκοπτα τις δοσοληψίες τους και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, πάντοτε δεδομένων και των δικλείδων ασφαλείας που υπάρχουν. Νομίζω ότι η διασφάλιση της χρηματοδότησης μιας επιχείρησης παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και στην ανάπτυξη της ίδιας επιχείρησης και έχει αντίκτυπων κοινωνικών στις θέσεις εργασίας, στον κύκλο εργασιών, ο οποίος και αυτός θα παίξει το δικό του ρόλο στο κομμάτι της οικονομίας γενικά της χώρας μας. Άρα θα πρέπει να δοθεί, θεωρώ, μια περαιτέρω ευελιξία, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά όλων των τομέων των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων. Είδαμε βεβαίως και τα τελευταία χρόνια να ξεκινά να γίνεται ένα consolidation των τραπεζών, κάτι το οποίο φαίνεται ότι μπορεί να ωφελέσει
μακροπρόθεσμα. Ευελπιστώ ότι με την πάροδο του χρόνου θα μπορέσουμε και την εισδοχή της τεχνολογίας να είναι και πιο ευέλικτα και πιο γρήγορα τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα στις αντιδράσεις τους και βεβαίως σε ό,τι αφορά το επιχειρήν στο νησί μας. Είναι εξαιρετικά σημαντικός τομέας, ο οποίος αναμφίβολα χωρίς τον τραπεζικό τομέα καμία επιχείρηση ή κανένας τομέας στην κυπριακή οικονομία δεν μπορεί να λειτουργήσει στη σωστό πλαίσιο, στη σωστή βάση. Άρα, σε καμιά περίπτωση οι τράπεζες πρέπει να θεωρούνται ένας πολύ σημαντικός εταίρος όσον αφορά τουλάχιστον τις επιχειρήσεις μας και συγκρίνοντας το σύστημα, το χρηματοπιστωτικό σύστημα πριν από μια δεκαετία σε σχέση με σήμερα, κάποιος θα διαπιστώσει ότι οι αλλαγές που έγιναν είναι τρομερές, σημαντικές και πολύ, αν θέλετε, σε μεγάλο βαθμό. Έχουν διαφοροποιηθεί και ο τρόπος εργασίας των τραπεζών. Από τα πολλά υποκαταστήματα που υπήρχαν, πλέον είναι πολύ πιο λίγα τα υποκαταστήματα και γίνονται ηλεκτρονικά τα πλήστα των υπηρεσιών που προσφέρονται. Άρα και αυτό θεωρώ ότι προσέδωσαν και στις ίδιες τις τράπεζες μια ευελιξία, έναν economies of scale αν θέλετε, και μπόρεσαν και χαμήλωσαν και τα κόστη τους, τα οποία ήταν εξίσου σημαντικά. Αυτό που θα πρέπει να ασφαλιστεί επίσης είναι και η τιμή, η τιμή εννοώ σε εισαγωγικά, η οποία υπάρχει και το αντίτιμο για την κάθε υπηρεσία που προσφέρεται, ούτως ώστε να μην δημιουργείται και στρεβλώσεις και δυσκολία ακόμα και στις επιχειρήσεις αλλά και στην ίδια την κοινωνία. Να περάσουμε στην επόμενη ενότητα. Να συζητήσουμε για τη φήμη της Κύπρου ως επιχειρηματικό κέντρο και κατ' επέκταση τις ξένες επενδύσεις. Παρατηρείται ότι η εικόνα της Κύπρου στο εξωτερικό είναι καθοριστική για την προσέλκυση ξένων επενδύσεων. Μετά τα γεγονότα των τελευταίων ετών, η συζήτηση για αξιοπιστία και τη φήμη παραμένει όμως πάντα επίκαιρη. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι κατά την άποψή σας η φήμη σε εισαγωγικά της Κύπρου ως επιχειρηματικών κέντρων. Πώς το αντιλαμβάνεστε ως ΚΕΒΕ? Κοιτάξτε, ένας από τους πολύ σημαντικούς πυλώνες των εργασιών του επιμελητηρίου της χώρας είναι να προάγει το καλώς γνωμένο επιχειρήν εσωτερικά αλλά και εξωτερικά. Εξού και δια νόμου, συνταγματικά και θεσμικά, όλοι οι διακρατικοί συνδέσμοι είναι κάτω από την ομπρέλα του επιμελητηρίου της χώρας. Οπότε διεξάγονται και διάφορες επιχειρηματικές αποστολές στο εξωτερικό και από το εξωτερικό στην Κύπρο, τις οποίες κάνουμε βεβαίως σε συνεργασία και πάντοτε υπό το θεσμικό μας ρόλο με τα αρμόδια υπουργεία, αλλά και τον Invest Cyprus, με τον οποίο έχουμε μια πάρα πολύ στενή συνεργασία. Οπότε, κάνοντας αυτόν τον πρόλογο, είναι για να σας πω ότι έχουμε μια πρώτης τάξεως, αν θέλετε, επαφή με όλους οι οποίοι ενδιαφέρονται να επενδύσουν στη χώρα μας ή έχουν ήδη επενδύσει ήδη. Και αυτό που λαμβάνουμε τα τελευταία χρόνια είναι μια πολύ θετική ανταπόκριση όσον αφορά το νησί. Φαίνεται ότι, όπως είπαμε και προηγουμένως σε μια άλλη ερώτηση, με κόπον και μόχθον καταφέραμε να επαναφέρουμε την Κύπρο ως έναν σταθερό πυλώνα της οικονομίας αλλά και των επενδύσεων, και η αξιοπιστία της χώρας έχει ενισχυθεί, θα έλεγα, ιδιαίτερα. Ακόμα και τα τελευταία χρόνια νομίζω αυτό ενισχύεται και αντανακλάται και με την τριπλή αναβάθμιση που είχαμε πριν ούτε ένα χρόνο από τους οίκους αξιολόγησης. Όλο αυτό σίγουρα λαμβάνεται υπόψη από τους επίδοξους, αν θέλεις, επενδυτές ή τους ενδυνάμει επενδυτές προς το νησί μας. Όμως θεωρώ ότι έχοντας μια σταθερή οικονομία, ένα σταθερό φορολογικό σύστημα που και η αύξηση του εταιρικού φόρου θεωρούμε ότι ναι μεν μπορεί να στοιχήσει κάτι σε λεφτά
όσον αφορά τις ίδιες τις επιχειρήσεις, όμως θα προσδώσει περαιτέρω αξιοπιστία στο νησί. Οπότε, όταν έχεις ένα σταθερό φορολογικό σύστημα, έχεις έναν οικοσύστημα το οποίο αγκαλιάζει τους οποιουσδήποτε επενδυτές, δημιουργήσεις διαδικασίες οι οποίες να είναι pro-business και να μπορείς να διευκολύνεις την είσοδο ξένων επενδυτών στην Κύπρο υπό συγκεκριμένες βεβαίως προϋποθέσεις και όπως είπαμε παραμέτρους και διαδικασίες. Όλων αυτών νομίζω ότι και αντανακλάται στο μέγεθος που προσφέρει ο τομέας του FDI στη δημόσια οικονομικά και στο ΕΠ της χώρας, αλλά νομίζω ότι είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό δρόμο όσον αφορά την αξιοπιστία της χώρας μας. Υπάρχουν φυσικά πολλά περιθώρια βελτίωσης σε όλους τους τομείς. Οπωσδήποτε είναι μια δυναμική κατάσταση η οποία επηρεάζεται δυστυχώς και από πολλούς εξωγενείς παράγοντες. Βλέπουμε τώρα βέβαια να υπάρχει και ένας δυτικός προσανατολισμός, ο οποίος θεωρώ ότι στη συγκεκριμένη και τη δεδομένη περίοδο ωφελεί. Άρα θα πρέπει να κοιτάξουμε και πιο συγκεκριμένα και να επενδύσουμε, αν θέλετε, σε διάφορες νέες αγορές πιο δυτικά που να μπορούν να αυτή θα ήταν και η επόμενη ερώτηση. Πώς θα μπορούσαμε να διαφοροποιηθούμε ώστε να παραμείνουμε ανταγωνιστικοί? Ένας επενδυτής δεν βλέπει μόνο ένα φορολογικό σύστημα και το τι έχει να κερδίσει. Πλέον οι ίδιοι επενδυτές και οι μεγάλες εταιρείες, και έχουμε απτά παραδείγματα στην Κύπρο, τους ενδιαφέρει όχι μόνο το οικονομικό οικοσύστημα αλλά και το κοινωνικό-πολιτικό οικοσύστημα, αν θέλεις, να είναι μια χώρα προηγμένη ναι μεν, αλλά να είναι και μια χώρα η οποία να προσδίδει και ποιότητα ζωής και στις ίδιες τις οικογένειες τους και στους εργαζόμενους της εταιρείας, αλλά να είναι και μια χώρα με αυξημένη ποιότητα ακαδημαϊκό προσόντων όσον αφορά το εργατικό δυναμικό, που η Κύπρος θεωρώ ότι αναλογικά είμαστε σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο και θεωρώ ότι είναι και αυτό ένα από τα competitive advantages μας σαν προορισμός επενδυτικός. Από εκεί και πέρα, αυτό που θα πρέπει σίγουρα να κάνουμε είναι να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να ξεκινήσουμε να εργαζόμαστε με έναν πλάνο, ούτως ώστε να δημιουργήσουν και οι συγκεκριμένες υποδομές που χρειάζονται to facilitate όλες αυτές τις επενδύσεις αλλά και τον κόσμο, διότι πίσω από μια επένδυση κρύβονται και υπάρχουν και αρκετοί χιλιάδες κόσμου οι οποίοι θα ήθελαν να μετεγκατασταθούν στο νησί, διότι εμείς δεν θέλουμε απλά και σαν επιμελητήριο αυτό που λέμε πάντα έναν απλό transaction, αυτόν θα ωφελέσει πολύ πρόσκαιρα την οικονομία, είναι one-stop transaction. Θέλουμε να δημιουργήσουμε έναν ελκυστικό περιβάλλον, ώστε να αποκτά και substance και ουσία η κάθε επένδυση στην Κύπρο και να προσδίδει σε όλο στο ευρύ κοινωνικό φάσμα. Οπότε θα πρέπει, όπως είπα, να είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι, να δημιουργηθούν οι υποδομές σε σχολεία, σε νοσοκομεία κτλ. To facilitate όλων αυτών των κόσμων να δημιουργείται έναν πολύ ωραίο κοινωνικό οικοσύστημα, το οποίο θα ευνοεί και θα αγκαλιάζει το επαγγελματικό, το οποίο όταν υπάρχει σταθερότητα που είπαμε προηγουμένως στους τρεις πυλώνες της φορολογίας, των δημοσίων οικονομικών και ούτω καθεξής, τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, τότε θεωρώ όλον αυτό. Και τον κυβερνητικό μηχανισμό θα προσθέτω, φίλο Κύπρε. Ο κυβερνητικός μηχανισμός. Ένας άλλος μεγάλος τομέας. Βεβαίως, και it falls under κυρίως των δημοσίων οικονομικών, διότι οι ανελαστικές δαπάνες κυρίως έχουν να κάνουν με το. Και τις πρακτικές που ακολουθούνται. Ακριβώς, όλος ο κόσμος ο οποίος εργάζεται στις κυβερνητικές υπηρεσίες, και αυτό είναι ένα κομμάτι που θεωρώ ότι σε σχέση με άλλες χώρες, επειδή έτυχε και έζησα και εργάστηκα στο εξωτερικό, είμαστε σε έναν αρκετά καλό επίπεδο. Θεωρώ ότι μπορεί να βελτιωθεί όμως και σημαντικά, ιδιαίτερα τώρα με την εισδοχή της τεχνολογίας και την παροχή συγκεκριμένων υπηρεσιών, που θα πρέπει να μπορεί να γίνεται και πολύ πιο γρήγορα και πιο ευελικτά και να μην υπάρχουν οι παλαιότερες, αν θέλεις, αγκυρώσεις. Χρειάζονται μεταρρυθμίσεις. Ναι, και αυτό που χαιρόμαστε είναι ότι τα τελευταία χρόνια και η προηγούμενη αλλά και αυτή η κυβέρνηση είναι κυβερνήσεις οι οποίες ναι, θέλουν να κάνουν μεταρρυθμίσεις, και θεωρώ ότι θα είναι προς όφελος και της κοινωνίας αλλά και του επιχειρήν. Και κλείνοντας τώρα, ένα τελευταίο μήνυμα προς τον επιχειρηματικό κόσμο.
Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε ανοιχτά τα όντα μας, να παρακολουθούμε και τις διεθνείς εξελίξεις, οι οποίες, όπως είπαμε εντελώς στον πρόλογο, όντας μια μικρή οικονομία, μπορούμε να επηρεαστούμε και άμεσα και έμμεσα και μακροπρόθεσμα. Οπότε θα είναι καλό να διαβάζουμε σε εισαγωγικά να διαβάζουμε το τι έπεται, να βλέπουμε και όλες τις εξελίξεις είτε σε πολιτικό σκηνικό είτε στο οικονομικό σκηνικό, να κάνουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο και σαν επιχειρήσεις αλλά και σαν χώρα όσον αφορά τα οικονομικά μας, να είμαστε πολύ φιδωλοί με τις δαπάνες και τις ανελαστικές δαπάνες, οι οποίες ενδεχομένως να επηρεάσουν πάρα πολλά όχι μόνο την αξιοπιστία της χώρας αλλά και την πορεία της χώρας, διότι τη στιγμή που, για παράδειγμα, το κρατικό μισθολόγιο αυξάνεται σε μεγαλύτερο ρυθμό από τους ρυθμούς ανάπτυξης της χώρας, εκεί θα ξεκινήσει να δημιουργείται μια ψαλίδα η οποία θα είναι δύσκολο να κλείσει και μετά θα μας πάρει μια δεκαετία και πλέον πίσω με τα μνημόνια τα γνωστά που ζήσαμε και δεν θέλουμε να ξαναέρθουμε σε τέτοιες εποχές. Αυτή τη στιγμή έχουμε μπροστά μας 2-3 πολύ σοβαρά ζητήματα να διαχειριστούμε σαν η επιχειρηματική φωνή της Κύπρου, που δεν είναι άλλα από την φορολογική μεταρρύθμιση που έχουμε αναπτύξει προηγουμένως, το θέμα της ΆΤΑ, το οποίο είναι εξόχως σημαντικό όσον αφορά τις ανελαστικές δαπάνες και θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, και βεβαίως το συνταξιοδοτικό. Αυτά είναι 3 πολύ καυτά ζητήματα, τα οποία ενδέχεται να καθορίσουν και την πορεία των οικονομικών της χώρας και να έχει αντίκτυπο για όλα τα άλλα που έχουμε συζητήσει προηγουμένως. Να σε ευχαριστήσω για την πολύ ενδιαφέρον συζήτηση και τις απόψεις που εκφράστηκαν. Είμαι σίγουρος ότι συλλογικά υπάρχει όλη η καλή πρόθεση, είμαστε όλοι committed, αν θέλεις, σε αυτή την προσπάθεια, και είμαι σίγουρος ότι όλοι μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε, να περάσουμε την οικονομία μας στο επόμενο στάδιο, προσβλέποντας πάντα σε θετικά πρόσημα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, και εμείς με όλους τους σημαντικούς εταίρους και τα άλλα τα bodies τα οποία εκπροσωπούν την επιχειρηματική κοινότητα, θεωρώ ότι όλοι εργαζόμαστε και συνεργαζόμαστε για το καλό του τόπου και της κοινωνίας. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Θα ήθελα να πω και σε αυτόν το σημείο ότι μέσα από αυτήν τη διαδρομή έχω γνωρίσει αρκετά αξιόλογους ανθρώπους, όπως και εσύ ο ίδιος, αλλά και οι άλλοι συνάδελφοι και φίλοι στους άλλους όλους οργανισμούς, που χαίρομαι διότι πραγματικά βλέπω ότι όλοι το πρώτιστον είναι το καλό του τόπου μας, της πατρίδας μας, και μετά τα άλλα όλα. Ευχαριστώ.